James, motherfucker. The crime you two planned was indeed perfect. Σε αυτόν τον κόσμο όλα αλλάζουν με ταχύτητα. Νομίζα ήξερα όμως δεν γνωρίζω τίποτα. Όσο οι μπάρες μου θα σπάνε τη βαρύτητα. Απέναντι στον κόσμο θα μιλάω πιο συνειδητά. Έλα αδερφάκι απόδρες από την παράνοια. Μια ζωή μέσα σε ψέμα και σε άγνοια. Αυτό το ράπ είναι του σώτα από τα Βαλκάνια. Κι όσοι μιλάνε πολύ μακά έχουν μείνει στην αφάνεια. Υποσχέθηκα να βγω και να το τρέξω. Τους δαιμονές μου σε κομμάτια να συνθέσω. Αυτό τον κόσμο είναι αδύνατο να αλλάξω. Μα για τα όνειρα που έκανα ρε βλάκα θα παλέψω. Υποσχέθηκα να βγω και να το τρέξω. Τους δαιμονές μου σε κομμάτια θα συνθέσω. Τον πόνο που έχω μέσα μου ανατρέπω. Κομμάτια από κατάθλιψη χειμώνες για να αντέχω. Είναι η γνώση που με σφίγγει σαν ευθύνη. Ο εαυτός μου με το σύμπαν σε μια δίνει. Μια αιτία γιατί κάνω και ό,τι γίνει. Αυτό εδώ είναι τι πιο αληθινό μου έχει μείνει. Είναι η γνώση που με σφίγγει σαν ευθύνη. Ο εαυτός μου με το σύμπαν σε μια δίνει. Μια αιτία γιατί κάνω και ό,τι γίνει. Αυτό εδώ είναι τι πιο αληθινό. Να. Γράφω, κάνω μάγια. Αυτό το ραπ με level up στα super σάγια. Αυτό το ραπ μαλάκα δεν χτυπά δοκάρια. Πάνε χρόνια που το χτίζω μέσα από τα απομεινάρια. Τα ραπάρουμε το κάνουμε για λίγους. Μέσα στο κέντρο πάλι πίνω κάνω κύκλους. Τα ραπάρουμε το κάνουμε για εκείνους όπου είναι εγκλωβισμένοι σε δωμάτια και τείχους. Ταξιδεύουμε, πετάμε με τους ήχους. Ίσως να πέσουμε μια μέρα και μαζί τους. Τραπετεύουμε, μιλάμε με τους ήχους. Να τους στείνω την ασχήμια να μ' ακούει το παιδί τους. Τα ραπάρουμε το κάνουμε όπως πρέπει. Δεν θα το φτύσαμε άμα μου πεις είναι έτσι και έτσι. Εδώ το πράγμα θα τα ακούσει έτσι όπως έχει. Σαν αντανάκλαση μέσα από καθρέφτη. Είναι η γνώση που με σφίγγει σαν ευθύνη. Ο εαυτός μου με το σύμπαν σε μια δίνει. Μια αιτία γιατί κάνω και ό,τι γίνει. Αυτό εδώ είναι τι πιο αληθινό μου έχει μείνει. Είναι η γνώση που με σφίγγει σαν ευθύνη. Ο εαυτός μου με το σύμπαν σε μια δίνει. Μια αιτία γιατί κάνω και ό,τι γίνει. Αυτό εδώ είναι τι πιο αληθινό μου έχει μείνει. Είναι η γνώση που με σφίγγει σαν ευθύνη. Ο εαυτός μου με το σύμπαν σε μια δίνει. Μια αιτία γιατί κάνω και ό,τι γίνει. Αυτό εδώ είναι τι πιο αληθινό μου έχει μείνει. Είναι η γνώση που με σφίγγει σαν ευθύνη. Ο εαυτός μου με το σύμπαν σε μια δίνει. Μια αιτία γιατί κάνω και ό,τι γίνει. Αυτό εδώ είναι τι πιο αληθινό. Να.